Είχαμε μία συνάντηση, είχαμε τη συνάντηση του Δημήμου με τον Πρωθυπουργό και τον Μισό Υπουργικό Συμβούλιο. Όπου μαζευτέθηκαν διάφορα ζητήματα. Το πρώτο είναι η απορρόφηση του ΕΣΠΑ, που δεν είμαστε σε καλό επίπεδο, και τα Υπουργεία και οι Περιφέρειες, και το επίπεδο φαίνεται πάντοτε από την απορροφητικότητα. Για την Πελοπόννησο έχουμε έναν καλό βηματισμό, πιστεύω να έχω καλά νέα να σας πω γύρω στα Χριστούγεννα και ως προς την απορροφητικότητα. Υπογράφω συνεχώς εξειδικεύσεις και εντάξεις πλέον. Το δεύτερο θέμα το οποίο μας έθιξε είναι το σοβαρό ζήτημα της μετανάστευσης και της προσφυγιάς. Είναι δύο διαφορετικά ζητήματα. Το τι σκέφτεται να κάνει η χώρα, το ακούσατε και χθες στην τηλεόραση, το είπε και σε εμάς. Μας ζήτησε αλληλεγγύη. Προφανώς ένα εθνικό ζήτημα η αλληλεγγύη είναι δεδομένη. Και πάντως, όπως έχουμε τονίσει στον Πρωθυπουργό, ο πρώτος που έχει το λόγο σε κάθε περιοχή είναι ο Δήμαρχος. Διότι ο Δήμαρχος θα υποστεί τις όποιες συνέπειες, δηλαδή πρέπει να βρει αίθουσες για να μάθουν τα παιδιά γράμματα των προσφύγων, πρέπει να διαχειριστεί τα θέματα επάρκειας νερού, να διαχειριστεί τα θέματα καθαριότητας, να διαχειριστεί τα όποια κοινωνικά θέματα τα οποία υπάρχουν, και ως ο αναφορά τις κλειστές δομές για τους μετανάστες πάντοτε, ασφαλώς είμαστε θετικοί. Δεν μπορεί να μπαίνουν σε μια χώρα, λες και είναι ξέφραγο αμπέλι, και να γυρίζουν από εδώ και από εκεί. Άλλο η προσφυγιά. Άλλο οι οικογένειες. Και συμφωνούμε και με τη συντόμευση της διαδικασίας του ασύλου. Εγώ θέλω να κάνω μία σύσταση από εδώ, να ανακαλέσω τη λέξη σύσταση, μία παράκληση, επειδή το θέμα είναι εθνικό και επειδή αυτός ο λαός έχει δώσει δείγματα ανθρωπιάς και αλληλεγγύης, και εμείς έχουμε υποστεί στην ιστορία μας και την προσφυγιά και τη μετανάστευση, να κάνω μία έκκληση όλον αυτόν τον κόσμο, να τον υποδεχθούμε με αγάπη, με κατανόηση και να βοηθήσουμε όσο μπορούμε. Άλλωστε δεν θέλουν και οι ίδιοι να μείνουν στην Ελλάδα. Πέρασμα από την Ελλάδα θέλουν, για την Ευρώπη, πολλοί να ενωθούν με τις οικογένειές τους. Ηρεμία και υπομονή. Και αυτό θα περάσει. Με το θέμα των στρατοπέδων, κύριε Περιφερειάρχε, έχουμε κάποια εξήγηση. Κοιτάξτε, εγώ κάνω μια πολύ μεγάλη προσπάθεια για την στέγαση των περιφερειακών διοικήσεων σε όλη την Πελοπόννησο. Η κατάσταση που υπάρχει είναι απαράδεκτη. Ξοδεύομαι πάνω από 1.800.000 ευρώ το χρόνο για ενίκια σε ακατάλληλα κτίρια. Τα περισσότερα που δεν έχουν ούτε προσβασιμότητα για άτομα με ειδικές ανάγκες. Αυτό είναι απαράδεκτο. Είμαστε και έξω από τις οδηγίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έτσι λοιπόν, ξεκίνησα μια προσπάθεια και τελεσφόρησε προσπάθεια για την Τρίπολη και για τον Άπλιο. Θα μας εκχωρηθούν τα στρατόπεδα. Μίλησα τηλεφωνικά χθες και με τον αρχηγό ΓΕΣ, το επιβεβαιώνω. Και ασφαλώς με τον κύριο Στεφανή, τον Υφυπουργό, και με τον Υπουργό Εσωτερικών. Είναι και της βούλησης η κυβέρνηση αυτή να μας δώσουν αυτούς τους χώρους, ώστε να φτιάξουμε διοικητήρια αξιοπρεπή, λειτουργικά, να απαλλάξουμε και την Τρίπολη από τον φόρτο περίπου 500 αυτοκινήτων των υπαλλήλων και των πολιτών που έρχονται σε εμάς, να βοηθήσουμε δηλαδή και την Τρίπολη και τον Άπλιο. Θα συνεργαστούμε και με τους Δήμους, γιατί και αυτοί θέλουν χώρους, ώστε σε ένα σύντομο χρονικό διάστημα, το αργότερο 2 χρόνια από τώρα που μιλάμε, έχουμε και τα χρήματα, να δώσουμε αξιοπρεπή στέγαση στις υπηρεσίες μας. Επομένως, Τρίπολη και Νάπλιο είμαστε ok. Στην Καλαμάτα παρουσιάζουμε την ανασυγκρότηση, τη μελέτη ανασυγκρότησης του διοικητηρίου την επόμενη εβδομάδα, και για τη Σπάτη τα ακούσατε, στο ιδιόκτητο κτίριο θα έχουμε εξυγχρονισμό, θα γίνει πράσινο κτίριο, και γι' αυτό γίνεται αυτή η σύσκεψη. Η Κόρινθος απομένει, γιατί η Κόρινθο τα κτίρια έχουν παρακολουθεί στην αστυνομία με χρυσή δάνειο. Θα διεκδικήσουμε και νομίζω θα το καταφέρουμε να πάρουμε ένα οικόπεδο μεγάλο στο στρατόπεδο, ώστε να χτίσουμε εκεί το νέο διοικητήριο Κορίνθου, και υπάρχει σχετική μελέτη από τον τότε νομάρχη και νυν βουλευτή, τον Νίκο τον Ταγαρά. Άρα λοιπόν δεν θα παραμεθούν μετανάστες και πρόσφυγες στα στρατόπεδα που λέγεται και ακούγονται. Κοιτάξτε, εγώ δεν είμαι κυβερνητικός εκπρόσωπος για να σας πω τι θα κάνουν ακριβώς. Δεν υπόθηκε κάτι για περιοχές ή για πόλεις. Υπενθυμίζω ότι στην Πελοπόννησο έχουμε την δομή στην Κόρινθο. Ότι είχαμε τις δομές εδώ στην Τρίπολη με απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου και του Δημάρχου, του κ. Παυλή, τότε εγκαταστάθηκαν οι οικογένειες εδώ χωρίς να δημιουργήσουν ποτέ κανένα πρόβλημα. Το ξέρω αυτό ακριβώς. Αλλά από εκεί και πέρα ανακοινώθηκε στην τηλεόραση χθες ότι θα υπάρξουν 4-5 νησιά όπου θα γίνουν κλειστές δομές. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί όποιος είναι στα νησιά επαναπροωθεί. Εξηγέντρα, όπως ακούστε. Ναι, ναι. Όποιος είναι στην υπηρετική Ελλάδα δεν μπορεί να επαναπροωθεί. Είναι αυτή η συμφωνία με την Τουρκία. Αλλά το τι ακριβώς σκέφτεται να κάνει η κυβέρνηση και πού, εγώ δεν είμαι ο αρμόδιος να το ανακοινώσω, ούτε το ξέρω ειλικρινά. Εκείνο το οποίο λέγω δημόσια πάντοτε, ότι πρέπει να συνονοηθούν με τον Δήμαρχο.
γιατί στον κάθε Δήμο θα πέσει το μεγάλο βάρος. Εμείς εδώ είμαστε να συμβάλλουμε, να βοηθήσουμε με το λόγο, με την οικονομική ευχέρεια την οποία έχουμε, μικρή ή μεγάλη, να σταθούμε δίπλα στην εθνική προσπάθεια επαναλαμβάνω. Κύριε Νίκα, να μείνω στο ίδιο θέμα. Μας επιβεβαίωσε ότι είχατε μία επικοινωνία με τον αρχηγό ΓΕΣ. Είχατε κάποια επαφή σήμερα, γιατί σύμφωνα με πληροφορίες βρίσκεται σήμερα στην Τρίπολη. Είχα μία τηλεφωνική επικοινωνία. Είδα δύο φορές τον κύριο Στεφανή στο γραφείο του και στο γραφείο του Πρωθυπουργού και έχω δει αρκετές φορές τον Υπουργό των Εσωτερικών. Και έχω δει βεβαίως και τον Πρωθυπουργό, τον οποίο επισκέφθηκα στο γραφείο του. Είναι απόλυτη υποστήριξη της κυβέρνησης στην προσπάθεια που κάνω για στέγαση των υπηρεσιών. Η Τρίπολη και το Ναύπλιο θα δοθούν σε εμάς για την κατασκευή διοικητικών κέντρων.